Καλημέρα. Το όνομά μου είναι Wayne Hall. Η σημερινή εκπομπή είναι συνέχεια μιας πρωτοβουλίας που ξεκίνησε στην Αίγινα στις 23 Ιουνίου γύρω από το θέμα Ευρωπαϊκή Ένωση, επανακίνηση ή διάλυση. Οι ομιλητές σήμερα θα είναι ο ιστορικός, ο κύριος Πασπαλιάρης, Παναγιώτης Πασπαλιάρης, που ήταν από τους ομιλητές στην Αίγινα. Είναι και ο δικηγόρος Δημήτρης Στασινόπουλος από την ομάδα ThinkP των οικολόγων πράσινων. Είναι και ο Χρήστος ο Κοτσιρέας από τους οικολόγους και από την ομάδα προβληματισμού των οικολόγων, το δίκτυο της ριζοσπαστικής οικολογίας. Ο κύριος Γιώργος Δημητρίου είναι αρχιτέκτονας. Το σημερινό θέμα είναι επίκαιρο. Είναι το θέμα της 28ης Οκτωβρίου. Πολύ σημαντική μέρα για την Ελλάδα και είναι μέρα που ήταν αντικείμενο μιας πρότασης από την ομάδα ThinkP, που θα είναι το σημείο εκκίνησης της συζήτησης σήμερα. Δηλαδή η πρόταση, η μέρα αυτή, 28 Οκτωβρίου, να γίνει η μέρα ενός πραγματικού όχι στο φασισμό. Θα ρωτήσω τώρα τον κύριο Στασινόπουλο να εξηγήσει γιατί η ομάδα ThinkP έχει κάνει αυτή την πρόταση. Καλημέρα σε όλους καταρχάς. Θέλω να πω πριν απ' όλα ότι, για όσους δεν το ξέρουν, ότι η κίνηση, το ThinkP, δηλαδή σκέψου πράσινα στα ελληνικά, είναι μια κίνηση της πολιτικής οικολογίας στη χώρα μας. Το γεγονός ότι έγινε η πρόταση αυτή τον Σεπτέμβρη του 2013, δηλαδή η πρότασή μας για ένα ενιαίο αντιφασιστικό μέτωπο, έχει να κάνει με το γεγονός ότι είχαμε τα δραματικά γεγονότα με τη δολοφονία του Παύλου του Φίσα. Αυτό ήταν ένα γεγονός που σηματοδοτούσε για μας ότι ξεχύλισε το ποτήρι με τον πιο δραματικό τρόπο αυτού που λέμε ο φασιστικός κίνδυνος στην Ελλάδα. Εκτιμήσαμε λοιπόν ότι δεν αρκεί να υπάρχουν ευχολόγια και αναθέματα γενικά και αόριστα στο φασισμό και γενικές καταδίκες, αλλά ότι χρειάζονται δύο πράγματα. Χρειάζεται ένας καθημερινός αγώνας εναντίον του φασισμού, που σημαίνει πρακτικά αυτό ότι απέναντι σε αυτό το φαινόμενο πρέπει να αντιταχθεί η αλληλεγγύη, πρέπει να καταδικαστεί η μυσαλλοδοξία, πρέπει να είναι ένα πολιτικό φαινόμενο που πρέπει να τελειώσουμε στην Ελλάδα, αλλά σε πολιτικό σημαίνει ότι θα πρέπει οι πολιτικές δυνάμεις όλες οι πολιτικές δυνάμεις, ανεξαίρετα, δηλαδή οι δημοκρατικές δυνάμεις δεξιάς και της κεντροδεξιάς, οι δυνάμεις του κέντρου και οι δυνάμεις της αριστεράς, να έχουν μια ενιαία πολιτική αντιμετώπιση στο φαινόμενο αυτό. Με αυτή την έννοια κάναμε αυτή τη διακήρυξη, την κίνηση, η οποία κυκλοφόρησε στο διαδίκτυο, συγκέντρωσε μια μεγάλη αποδοχή από τις υπογραφές πολιτών που που την υποστήριξαν και την υπέγραψαν. Η κεντρική της ιδέα σε πρώτη φάση ήταν ότι θα πρέπει στην 28η Οκτωβρίου και με αφορμή την 28η Οκτωβρίου στα σχολεία να γίνουν διάφορες εκδηλώσεις, οι οποίες στη νέα γενιά να υπενθυμίζουν και να ξεκαθαρίζουν και να συζητάνε το θέμα του φασισμού. Απευθυνθήκαμε λοιπόν σε μια σειρά θεσμικούς φορείς, αλλά και απευθυνθήκαμε και στην κοινωνία των πολιτών. Αυτό δεν σημαίνει ότι τελειώνει την 20 Οκτωβρίου,
θεωρούμε ότι αυτό το ενιαίο μέτωπο όλων των πολιτικών δυνάμεων, που στα άλλα ζητήματα μπορούν να έχουν διαφορές και να διατηρούν τις διαφορές τους, αυτό είναι θεμιτό, αλλά όταν έχεις απέναντί σου την Άβυσσο, εκείνη την ώρα, θα πρέπει να σκεφτείς ότι παραμερίζω τις υπόλοιπες διαφορές μου, οι οποίες είναι σοβαρές και σημαντικές, και αντιμετωπίζω το μείζον. Και το μείζον είναι, αυτή τη στιγμή, ένας φασιστικός κίνδυνος που υπάρχει. Τελειώνω με το εξής. Δεν είναι μόνο, κατά τη γνώμη μας, θέμα Χρυσής Αυγής. Δεν είναι μόνο θέμα Χρυσής Αυγής, δηλαδή με την έννοια ενός πολιτικού κόμματος το οποίο έχει αυτά τα χαρακτηριστικά και τη συγκεκριμένη δολοφονική δράση, όχι μόνο απέναντι στον Παύλο Φίσα, αλλά θυμόμαστε και τον Πακιστανό μετανάστη, ο οποίος έχει δολοφονηθεί, αλλά και οι 42, πόσες ήταν, δεν θυμάμαι τώρα, δικογραφίες που είπε ο Άριος Πάγος και ο Υπουργός Δημόσιας Τάξης. Δεν είναι μόνο το φαινόμενο της Χρυσής Αυγής, πρέπει να αντιμετωπιστούν και στην κοινωνία φαινόμενα που, παραδείγματος χάρη, ο ρατσισμός, ο οποίος διαχέεται σε όλη την κοινωνία και πολλές φορές και σε άλλες κοινωνικές δυνάμεις. Έτσι λοιπόν προξενεί μεγάλη εντύπωση το γεγονός ότι ενώ ο Πρωθυπουργός πήρε μία στάση, έστω και μετά από διάφορες παλινοδίες, η οποία ήταν αντιφασιστική με τη θέση που πήρε, ότι πριν από λίγες μέρες στη Μάλτα δήλωσε ότι οι 1,5 εκατομμύριο μετανάστες στην Ελλάδα ισούνται περίπου με 1,5 εκατομμύριο ανέργους. Και εδώ μπορεί να αναρωτηθεί κανείς, δηλαδή στο συγκεκριμένο σημείο, τι παραπάνω λένε οι εθνικοσοσιαλιστές. Τι παραπάνω λένε οι εθνικοσοσιαλιστές. Συνεπώς, όταν λέμε αντιφασιστικό μέτωπο, σημαίνει ότι πρέπει αυτές οι αντιλήψεις όχι μόνο να απομονωθούν και να αιτηθούν πολιτικά στον χώρο της Χρυσής Αυγής, το οποίο είναι προφανές, αλλά πρέπει να αιτηθούν και μες στην κοινωνία και μες στο πολιτικό σύστημα, όταν απόψεις κατ' ουσίαν αντιδραστικές και ακροδεξιές και επιθετικές και συν της άλλης και παράλογες, διότι δεν είναι τόσο απλή η εξίσωση, 1,5 εκατομμύριο μετανάστες, 1,5 εκατομμύριο άνεργοι. Ζήταγε στη Μανολάδα ο ΑΕΔ, όταν δημιουργήθηκε το πρόβλημα, 2.500 θέσεις εργασίας και κατατέθηκαν, από τη διάβαση στον τύπο, 8 αιτήσεις στη Μανολάδα για να πάνε να δουλέψουν στις φράουλες. Δεν είναι δηλαδή τόσο απλά τα πράγματα. Προς το παρόν αυτό θα ήθελα να πω και εξήγησα νομίζω τον λόγο πώς το βλέπει η κίνηση πολιτικής οικολογίας Think P το ζήτημα του φασισμού. Ευχαριστώ πάρα πολύ, κύριε Στασινόπουλο. Δεν ξέρω αν θα έπρεπε τώρα να κάνω ένα σχόλιο ή να το αφήσω σε κάποιον άλλον από τους ομιλητές που συμμετέχουν σήμερα να πούνε κάτι. Θέλει κάποιος άλλος να σχολιάσει ή να σχολιάσω εγώ? Να σχολιάσω εγώ. Σχολίασε και περνάει απλώς θα ήθελα να ρωτήσω τον κύριο Στασινόπουλο εάν όταν συζήτησε αυτή την πρόταση, εάν κανείς του είχε πει ότι το όχι, για την ημέρα του όχι, του είχε πει ένας άνθρωπος που θεωρείται από πολλούς φασίστας, ο ίδιος φασίστας. Έχει πει κανείς αυτό σε σχέση με αυτή τη συγκεκριμένη πρόταση? Για το μεταξά λέτε. Ναι. Ναι, έχει πει κάποιος ευφυώς ότι ήταν ο μοναδικός άνθρωπος που θα μπορούσε να πει ναι, αλλά αναγκάστηκε να πει όχι. Έχει πει κάποιος, νομίζω, Έλληνας λογοτέχνης. Θέλω να πω δηλαδή ότι το γεγονός ότι είπε όχι είναι ένα αντικειμενικό γεγονός. Και η ιστορία αυτό το αναγνωρίζει. Δεν μπορεί δηλαδή να λέμε οτιδήποτε άλλο εκτός από αυτό που έχει γίνει. Ότι υπόθηκε λοιπόν το όχι αυτό είναι προφανές ότι το αναγνωρίζει η ιστορία. Ούτε μπορεί κανείς να κάνει ιδεολογικές αναγνώσεις και να πει επειδή ήταν φασίστας κλπ. Και αυτό είναι μια μεγάλη συζήτηση. Δηλαδή, τι ακριβώς φασίστας ήταν, αν ήταν με την έννοια του εθνικοσοσιαλισμού, ήταν με την έννοια, ας πούμε, μιας παραδοσιοκρατικής άκρας δεξιάς, ας πούμε, κλπ. Θέλει μια μεγάλη συζήτηση το θέμα αυτό. Η ουσία του γεγονότος είναι ότι τη συγκεκριμένη χρονική στιγμή υπόθηκε το όχι, έγινε το έπος της Αλβανίας και βέβαια. Ισχύει αυτό, είχαμε το Δεύτερο Παγκόσμιο Πόλεμο, είχαμε την καθολική ήττα του φασισμού και του ναζισμού στην Ευρώπη, αλλά ισχύει και αυτό που είχε πει ο Μπρέχτ, ότι η κοιλιά που γέννησε το φασισμό είναι ακόμη γόνιμη.
Έτσι, γιατί είναι γόνιμη? Διότι υπάρχουν τα ζητήματα της μυσαλλοδοξίας, υπάρχουν τα ζητήματα του να έχεις εχθρό τον άλλον. Και σε περιόδους κρίσης, και όχι μόνο σε περιόδους κρίσης, γιατί βλέπουμε και ακροδεξιά φαινόμενα και φασιστικά φαινόμενα και σε κοινωνίες οι οποίες έχουν μία ανάπτυξη, μας δείχνουν λοιπόν ότι θα πρέπει αυτά να τα αντιμετωπίσεις. Δηλαδή δεν είναι ένα θέμα το οποίο είναι ιστορικό ο φασισμός, είναι ένα θέμα που υπάρχει σήμερα και δεν υπάρχει μόνο στην Ελλάδα, υπάρχει στην Ευρώπη, υπάρχει έτσι. Αλλά για το θέμα είναι ότι προφανώς η ιστορία αναγνωρίζει ότι η τότε κυβέρνηση αναγκάστηκε ή όχι, σε τελευταία ανάλυση δεν έχει σημασία, αντιτάχθηκε, πολέμησε, ο ελληνικός λαός πολέμησε, είχαμε το έπος της Αλβανίας, είχαμε το έπος της αντίστασης στη συνέχεια και την ήττα του φασισμού στην Ευρώπη, αλλά και στην Ελλάδα φυσικά. Εγώ θέλω να συμπληρώσω κάτι εδώ. Μυαλό του, αλλά με το έπος και έτσι όπως δρομολογήθηκαν τα πράγματα από εκεί και πέρα δεν μπορούσε να κάνει πίσω. Ακόμα και αν υπήρχαν μυστικές συνομιλίες όπως οι συμφωνίες κάτω από το τραπέζι, δεν μπορούσε να κάνει πίσω από κάποια στιγμή και μετά. Το όχι δηλαδή θα πρέπει να χρεωθεί στο λαό που το τίμησε με το αίμα του εκείνη την περίοδο και όχι τόσο σε αυτόν που το είπε, που και αυτό έχει την αξία του. Το είπε πιεζόμενος από την λαϊκή, ας πούμε, θέληση. Εγώ θα ήθελα να παρέμβω από ιστορικής απόψεως πάνω στο θέμα. Ο Μεταξάς, κανένας δεν αμφισβητεί ότι εκτός από φασίστας ήταν και πατριώτης. Πολέμησε ο άνθρωπος και μάλιστα ήταν από αυτούς που είχαν σοβαρές επιδόσεις στα μέτωπα των πολέμων. Ήταν ένας πανέξυπνος άνθρωπος. Ήταν φυσικά δικτάκτορας σε μια δύσκολη εποχή για την Ελλάδα. Ο Μεταξάς δεν νομίζω ότι εξαναγκάστηκε από το λαό να πει το όχι. Το όχι στους Ιταλούς προετοιμαζόταν 2 χρόνια πριν στην Μεθόριο, στην Ελληνοαλβανική Μεθόριο, όπου ο Μουσολίνη συγκέντρωνε στρατό και ο Μεταξάς με κάποιους αξιωματικούς εκεί, όπως είναι ο στρατηγός, ο υποστράτηγος Κατσιμήτρος, ο συνταγματάρχης Μαυρογιάννης, αρχηγός του περιβολικού της 8ης Μεραρχίας, προετοίμαζαν την αντίσταση. Ο Μεταξάς λοιπόν κατά πάσα πιθανότητα δεν είπε το όχι πιεζόμενος από το λαό. Ο Μεταξάς είπε το όχι πιεζόμενος από τον Γεώργιο. Γιατί ο Μεταξάς παραπάνω και από πατριώτης ήταν φιλοβασιλικός. Ο Γεώργιος λοιπόν, ο βασιλιάς της Ελλάδος, ήταν φιλοάγγλος. Ο Μεταξάς ήταν φιλογερμανός και της γερμανικής σχολής, εκεί είχε σπουδάσει, ήξερε πάρα πολύ καλά γερμανικά. Αλλά τα συμφέροντα της Ελλάδας ήταν τα συμφέροντα του βασιλικού οίκου της Ελλάδος. Και γι' αυτό είπε μάλλον το όχι. Μάζεψε λοιπόν εκείνη τη μέρα, εκείνο το πρωί, τους διευθυντές των μεγάλων εφημερίδων της Αθήνας. Πέρασαν στο λαό ότι η κυβέρνηση του λαού είπε όχι στους Ιταλούς. Ο λαός ενθουσιωδώς το δέχτηκε. Το μεγάλο κομμάτι του λαού, όχι όλος ο λαός, αλλά το μεγάλο κομμάτι του λαού ενθουσιωδώς το δέχτηκε. Το όχι όμως του Μεταξά ή το όχι των διευθυντών των εφημερίδων θα ήταν ένα κενό γράμμα, θα ήταν κάτι το οποίο δεν θα το συζητούσαμε, ούτε καν εθνική εορτή θα το κάναμε ποτέ, εάν δεν το έκαναν πράξη συγκεκριμένοι άνθρωποι. Και όταν λέμε συγκεκριμένοι άνθρωποι, μιλάμε για την 8η Μεραρχία, για τον υποστράτηγο Κατσιμήτρο, ο οποίος αυτό που έκανε είναι ότι αντιτάχθηκε ουσιαστικά στις διαταγές του Παπάγου, του αρχιστρατήγου, ο οποίος ήθελε να κάνουμε μια περιορισμένη άμυνα στην Ελληνοαλβανική Μεθόριο και να χτυπήσουμε τους Ιταλούς κατεβαίνοντας λίγο πριν αυτοί μπουν στην Αθήνα ή τέλος πάντων πιο νότια. Αυτό λοιπόν που έκανε ο Κατσιμήτρος ήταν το πρώτο μεγάλο όχι, είπε όχι στα σχέδια του αρχιστρατήγου, έμεινε στην γραμμή Γκραμπάλας Μονής Βελά, και εκεί σταμάτησε τους Ιταλούς. Και δεν τους σταμάτησε βέβαια ο ίδιος ο στρατηγός Κατσιμήτρος, τους σταμάτησαν οι στρατιώτες της 8ης Μεραρχίας. Αυτοί οι οποίοι μετά από λίγους μήνες εξολοθρεύτηκαν ουσιαστικά από τις διαταγές πάλι του στρατηγίου. Οι στρατιώτες λοιπόν αυτή της 8ης Μεραρχίας, κατά 80% πογονίσχοι πολίτες, νέοι άνθρωποι, 18, 19, 20, 21
ετών με απίστευτες δυσκολίες προσπάθησαν να σταματήσουν το Σύνταγμα των Ιταλών και στην κύρια γραμμή που ήταν η γραμμή Καλπακίου, αλλά και βορειότερα, εκεί που έγινε η μεγάλη εξολόθρευση μιας ολόκληρης μονάδας της μεραρχίας Τζούλια, που ήταν οι αλπινιστές, ας πούμε, οι επίλεκτοι της Ιταλικής πολεμικής μηχανής. Το έχει λοιπόν, κατά την άποψή μου, το είπαν οι άνθρωποι εκεί της Υπήρου, ακολούθησαν μετά οι Αγρινιώτες, ακολούθησαν οι Στερεοελαδίτες, οι Νησιώτες, οι Κρητικοί, οι οποίοι κέρδισαν χρόνο, κέρδισε ουσιαστικά χρόνο η πολεμική μηχανή, έτσι ώστε να γίνει η επιστράτευση, να φύγουν με τα τρένα μέσα σε αυτές τις εικόνες που βλέπουμε, που υπάρχουν ακόμα και σήμερα καταγεγραμμένες από εκείνη την εποχή, να ανέβουν πάνω στο μέτωπο, να περάσουν σε επιθετική διάταξη, να αρχίζουν να χτυπάνε τους Ιταλούς μέσα στην Αλβανία, να κερδίζουν έδαφος και να δίνουν το πρώτο μήνυμα εναντίον του φασισμού, ότι ο φασισμός δεν είναι ανίκητος. Είναι η πρώτη νίκη που είχαν, δεν θα πούμε οι δημοκρατικές δυνάμεις, γιατί ούτε η Ελλάδα ήταν δημοκρατικές δυνάμεις, θα πούμε η Αγγλογαλλική Συμμαχία εναντίον του φασισμού. Ο φασισμός μέχρι τότε είχε μόνο νίκες. Στην 28η Οκτωβρίου, από την αποφασιστικότητα κάποιων ανθρώπων, νεαρών παιδιών και κάποιων αξιωματικών, έκαναν την πρώτη τους ήττα. Αυτή λοιπόν είναι η ιστορική αλήθεια, το ιστορικό βάθος αυτής της υπόθεσης. Θέλετε να συνεχίσουμε να συζητήσουμε το ιστορικό πτυχίο, το ιστορικό στοιχείο, ή να κάνω μια ερώτηση. Να κάνω την ερώτηση στον κύριο Πασπαλιάρη αν θα υπέγραφε αυτή την ανοιχτή επιστολή, ή να συνεχίσουμε να συζητάμε τις λεπτομέρειες ιστορικές. Ή να μην κάνω τέτοια ερώτηση. Να πω κάτι άλλο, ότι... Ναι, ο Γιώργος Δημητρίου. Ναι. Εγώ δεν θα την υπέγραφα στην επιστολή καθόλου, γιατί δεν είναι το θέμα να γίνει ξανά μία μέρα η μέρα ενός πραγματικού όχι στο φασισμό, αλλά η καθημερινότητα. Έτσι. Δηλαδή φαίνεται λίγο ειρωνικό να διαλέγουμε μία ημέρα για να την ανακηρύξουμε μέρα ενός όχι στο φασισμό. Ο φασισμός είναι καθημερινός. Έτσι. Όταν μια δημοκρατία είναι ελληματική, βαριά ελληματική όπως η δικιά μας, όταν ο πολίτης δεν μπορεί να έχει συμμετοχή στα κέντρα λήψης αποφάσεων, όταν ο πολίτης δεν μπορεί να ελέγξει μια νομοθετική και μια εκτελεστική εξουσία την οποία ίδιος εκλέγει, για 4 χρόνια είναι πραγματικά φημωμένος, τότε έχουμε πραγματικό φασισμό. Ο φασισμός, έλεγε ο Καμί, είναι αδιαφορία. Όχι κατά τύχη οι Ιταλοί φασίστες, το σύνθημά τους ήταν με νεφρέγκο. Αδιαφορώ. Υπάρχει μια διαφορία στο διαφορετικό, καθημερινή, υπάρχει μια διαφορία καθημερινή στο περιβάλλον, στο φυσικό περιβάλλον, υπάρχει μια διαφορία καθημερινή στο ανθρωπογενές περιβάλλον, υπάρχει μια διαφορία καθημερινή στα κοινωνικά δρόμενα, στη φτώχεια, στην ένδια. Είναι πραγματικό, ζούμε μια κοινωνία πραγματικού υφέρποντα φασισμού. Επομένως, το να διαλέξουμε μία μέρα και να πούμε στο φασισμό είναι κάπως ηρωνικό, κάπως ελιτίστικο, κάπως παιχνίδι. Μάλιστα. Ναι. Θα ήθελα εγώ να κάνω ένα σχόλιο σε αυτό, διότι αφορά το μείζον θέμα της κουβέντας μας. Νομίζω ότι όταν λέμε ότι έχουμε μια τοποθέτηση σαν αυτή του φίλου του Δημητρίου, αθωώνουμε το φασισμό καθεαυτό. Δηλαδή, όταν συγκρίνουμε αυτή τη στιγμή ένα προβληματικό, κουτσουρεμένο, ανάπηρο, αλλά δημοκρατικό καθεστώς και λέμε ότι αυτό είναι φασισμός, τότε λοιπόν αθωώνουμε το φασισμό της Χρυσής Αυγής. Διότι η ανάπηρη δημοκρατία δεν είναι φασιστική δημοκρατία. Εάν παραδείγματος χάρη είμαστε εδώ την εποχή της Χούντας ή του Μεταξά πριν το 40, 28 Οκτωβρίου, δεν θα μπορούσαμε να μιλάμε εμείς εδώ μέσα. Αυτή τη στιγμή θα έμπαινε η ασφάλεια και θα μας είχε πάει όλους στο ποιες ήταν οι φυλακές τότε. Στο Γουδί, ξέρω εγώ, που εδώ πέρα ήταν, Έγινα. Που είναι ο Άριος Πάγος, στην Έγινα, στις φυλακές της Έγινας. Λοιπόν, άλλο λοιπόν είναι η προβληματική δημοκρατία, η ανάπηρη δημοκρατία, με όλα τα προβλήματά της, και άλλο είναι το αυταρχικό καθεστώς και πολύ περισσότερο το φασιστικό καθεστώς που το έχουμε ζήσει στην Ελλάδα τόσες φορές. Εδώ θέλω να πω το εξής και να κλείσω με αυτό.
Αυτά που είπε ο φίλος, ο δημοσιογράφος, ο κ. Πασπαλιάρης, πολύ σωστά, έτσι είναι. Υπάρχει ένα πράγμα που συνδέει το τότε με το σήμερα. Που έχει μια πολύ μεγάλη επικαιρότητα. Και δεν είναι γενικόλογο, όπως είναι γενικόλογο να λέμε, όχι στο φασισμό. Αυτό είναι κάτι γενικόλογο, όχι στο φασισμό. Μπορεί να το πεις δηλαδή και το 60 και το. Υπάρχει κάτι το οποίο το συνδέει ακριβώς. Την εποχή εκείνη, είχαμε ένα αυταρχικό καθεστώς, φασιστικό καθεστώς. Να μην μπούμε στην κουβέντα τώρα. Ένα πολύ προβληματικό καθεστώς. Οι κομμουνιστές, οι τροτσκιστές, οι φιλελεύθεροι δημοκράτες του κέντρου, ξέρω εγώ, ή της κεντροδεξιάς ήταν στις φυλακές. Γινότανε διώξεις. Όταν προέκυψε λοιπόν το ζήτημα τότε του φασιστικού κινδύνου, ο Ζαχαριάδης, ο οποίος ήταν ο γραμματέας του Κομμουνιστικού Κόμματος, ήταν αυτός ο οποίος είπε το περίφημο γράμμα, το οποίο γράμμα του Ζαχαριάδη είναι από τις καλύτερες σελίδες της ιστορίας του Κομμουνιστικού Κόμματος, που είπε παρά το γεγονός ότι ο Μεταξάς είναι στην εξουσία και μας έβαλε στη φυλακή, εμείς θα πολεμήσουμε το Μουσολίνι. Θα πολεμήσουμε το Μουσολίνι. Και οι φυλακισμένοι τότε κομμουνιστές, και όχι μόνο, και όλοι οι άλλοι ζητήσανε να πάνε στο μέτωπο. Άσχετο το γεγονός τώρα εάν τους παραδώσανε στους Γερμανούς μετά στην ακροναυπλία τους περισσότερους από αυτούς. Αυτοί το ζητήσαν να το κάνουν. Λοιπόν, αυτό το γεγονός δείχνει ότι είναι άλλο πράγμα η ανάπηρη δημοκρατία, και αυτό το κατάλαβε πολύ καλά ο Ζαχαριάδης στην εποχή εκείνη, και οποιοσδήποτε Έλληνας πατριώτης και δημοκράτης, ας πούμε, και αντιφασίστας θα έλεγε ακριβώς το ίδιο πράγμα, και είναι άλλο πράγμα να λέμε ότι έχουμε έναν καθημερινό φασισμό κλπ. Και δεν εξωτερικό. Άρα λοιπόν, αυτό που προτείναμε εμείς για μία μέρα είναι η έννοια του συμβολικού. Είναι οι γιορτές που γίνονται στα σχολεία, στην 28 Οκτωβρίου. Και εκεί να βγει ένα αντιφασιστικό μήνυμα. Αυτό που προτείνουμε γενικά, γιατί ο αγώνας του φασισμού είναι αυτή. Πραγματικά, γιατί και σημερινές συνθήκες υπάρχει, δεν με ενδιαφέρει αν έχω διαφορές με τον Σαμαρά ή με τον Βενιζέλο ή με τον Τζίπρα ή οποιονδήποτε άλλο, ας πούμε, ή με τον Χρυσόγελο. Με ενδιαφέρει ότι όταν μιλάμε ότι είναι αντιφασιστικό μέτωπο, τις διαφορές βάζω στην άκρη και προχωράμε. Γιατί? Για περισσότερη δημοκρατία. Διότι αυτή τη στιγμή δεν κινδυνεύει εδώ. Έχουμε μια εμφυλιοπολεμική κατάσταση. Μια ρητορική εμφυλιοπολεμική. Οι άλλοι βγαίνουν στους δρόμους και σκοτώνουν ανθρώπους. Ωραία, είναι πάρα πολύ σημαντικό πράγμα, ας πούμε, να μην ακούγουμε εγώ στους θεσμούς ή να γίνεται η κυβέρνηση σε ορισμένα κομμάτια της με νομοθετικά διατάγματα. Αλλά εδώ έχουμε από τη μια πλευρά μια προβληματική αλλά δημοκρατία, και από την άλλη έχουμε τύπους οι οποίοι έχουν όπλα. Αυτά λένε οι δικαστές. Τα λέμε εμείς αυτά. Οι δικαστές και οι δημοσιογράφοι. Έχουν όπλα, σκοτώνουν ανθρώπους στον δρόμο, έχουν τάγματα εφόδου. Λοιπόν, άρα, ποιο είναι το μείζον σήμερα? Το μείζον σήμερα είναι το ενιαίο αντιφασιστικό μέτωπο, χωρίς να κάνουμε αγώνα και εγώ διαφωνώ με σένα, συμφωνώ με σένα ή οτιδήποτε άλλο. Μάλιστα. Κύριε Στασινόπουλε, να πω κάτι από το κείμενο της ανοιχτής επιστολής. Η ομάδα Think P είπε «Αντιτασσόμαστε στον φασισμό και στον κάθε μορφής ολοκληρωτισμό». Δηλαδή, αυτοί που ήθελαν να παλεύουν τον φασισμό, οι φασίστες εκείνη την εποχή θα έλεγαν ότι θέλουν τον ολοκληρωτισμό οι ίδιοι. Οπότε, πώς... Δεν το κατάλαβα. Δηλαδή, οι κομμουνιστές, δηλαδή η ιδέα των φασιστών ήταν, ο κομμουνισμός ήταν μια μορφή ολοκληρωτισμού. Και εσείς, η ομάδα σας λέει ότι αντιτασσόμαστε στην φασισμό και στον κάθε μορφή ολοκληρωτισμό. Εσείς δεν αντιτάσσετε σε κάθε μορφή ολοκληρωτισμό? Ναι, βεβαίως, αλλά μιλάμε για το δικό σας κείμενο τώρα. Εγώ νομίζω ότι όλοι αντιτασσόμαστε σε κάθε μορφή ολοκληρωτισμό. Δηλαδή το Auschwitz και η Βορκούτα, έτσι, παρήγαγαν αίμα και δάκρυα. Δεν σημαίνει δηλαδή επειδή ο ένας ήταν κομμουνιστής τότε στη Βορκούτα ή δεν ξέρω εγώ στα Γκουλάγ και ο άλλος ήταν εθνικοσοσιαλιστής, έτσι, αλλά και όχι μόνο, αλλά και υπάρχουν και πολλά τέτοια θέματα που μπορούμε να μιλήσουμε για μια μορφή διολίστησης ολοκληρωτισμού που ακόμη και η ίδια αστική τάξη έχει κάνει. Ας πούμε πώς συμπεριφέρθηκαν οι φιλελεύθεροι στους ηθαγενείς της Αφρικής, του Αμαζονίου ή δεν ξέρω εγώ της Ασίας. Έτσι. Λοιπόν, αλλά υπάρχει μια διαφορά. Η μία περίπτωση είναι μια περίπτωση διακρίσεων, ο λευκός άνθρωπος και ο ηθαγενής που δεν ξέρει τι γίνεται, και η άλλη περίπτωση είναι
οργανωμένα εγκλήματα. Με επιστημονικό και μαζικό τρόπο. Με επιστημονικό. Σήμερα θα σκοτώσει 35, αύριο 42, μεθαύριο 60. Λοιπόν, άρα δεν νομίζω ότι υπάρχει άνθρωπος ο οποίος είναι δημοκράτης, ο οποίος λέει δεν αντιτάσσουμε στον αλκοολισμό. Άλλωστε αυτό το λένε και οι πρώην κομμουνιστές. Σήμερα, άμα πάτε στην Ευρώπη, θα δείτε η αυτοκριτική των πρώην κομμουνιστικών κομμάτων, όλων, εξαιρουμένου του Κομμουνιστικού Κόμματος Ελλάδας και της Πορτογαλίας, που είναι μια άλλη συζήτηση, έχει κάνει την αυτοκριτική για αυτά τα θέματα. Δεν ξέρω αν έχει διακόψει τώρα τον κύριο Πασπαλιάρη ή αν θέλει ο κύριος Δημητρίου να μιλήσει. Θα ήθελα να κάνω μια μικρή παρέμβαση. Και εγώ μετά. Να απαντήσω στον κύριο Στασινόπουλο. Να μην αλλάξουμε δηλαδή θεματολογία. Δεν θα αλλάξουμε θεματολογία. Θα ήθελα να κάνω μια μικρή παρέμβαση, επειδή μπλεκόμαστε πάρα πολύ με έννοιες και με φιλοσοφικές έννοιες και με πολιτικές έννοιες, έννοιες πολιτικής επιστήμης, ολοκληρωτισμός, φασισμός, ποιο είναι το μήνυμα σήμερα, ποιο είναι το μήνυμα χτες και ούτω καθεξής. Θα πρέπει λίγο να είμαστε πιο πρακτικοί. Ιστορικά λοιπόν, την ώρα που υπήρχαν, όπως σας είπα, άνθρωποι που ήταν πάνω στα ορήματα μάχης και προσπαθούσαν να μην χτυπηθούν και αντίθετα να χτυπήσουν τους Ιταλούς εισβολείς, την ώρα που υπήρχαν αεροπόροι που με ένα αεροπλάνο προσπαθούσαν να χτυπήσουν ολόκληρα σμήνη Ιταλών, την ίδια ώρα υπήρχαν άλλοι Έλληνες οι οποίοι ήθελαν να καταληφθούμε από εθνικοσοσιαλιστικές δυνάμεις και από φασιστικές δυνάμεις. Είναι οι Έλληνες οι οποίοι, μια μειοψηφία, οι οποίοι φόρεσαν τη γερμανική στολή με τα τάγματα ασφαλείας που δημιούργησε ο πατέρας του Γεωργίου Ράλη, ο Δημήτριος Ράλης. Είναι άνθρωποι οι οποίοι πολέμησαν μαζί με τους Γερμανούς και εναντίον των Ελλήνων. Είναι άνθρωποι οι οποίοι μπαίνανε μέσα στα χωριά και δείχνανε με το χέρι τους ποιος είναι αριστερός κομμουνιστής ή αντιγερμανός και αυτόν τον οδηγούσαν κατευθείαν στα εκτελεστικά αποσπάσματα. Είναι άνθρωποι οι οποίοι κέρδισαν μέσα από το εμπόριο εκείνης της εποχής τεράστια ποσά και από τις συναλλαγές με τους Γερμανούς. Είναι άνθρωποι οι οποίοι σήμερα θεωρούνται της καλής κοινωνίας, άνθρωποι πλούσιοι που έβγαλαν τις μεγάλες περιουσίες εκείνη την εποχή. Αυτοί λοιπόν οι άνθρωποι έχουν σχέσεις αίματος με το φαινόμενο της Χρυσής Αυγής σήμερα. Μην βλέπουμε λοιπόν τον ολοκληρωτισμό και τον φασισμό σαν κάτι το οποίο ήταν άλλο τότε και άλλο σήμερα. Είναι οι ίδιοι άνθρωποι, είναι η γη και οι εγγονοί εκείνων των ανθρώπων. Και το απίστευτο είναι ότι οι Έλληνες μαθητές, οι Έλληνες έφηβοι, η ελληνική κοινωνία δεν μπορεί να καταλάβει την υποκρισία που κρύβει ένας άνθρωπος ο οποίος τιμά τη γερμανική στολή και εμφανίζεται με στολή των SS σε φωτογραφίες να χαιρετά ναζιστικά, να είναι ο ίδιος άνθρωπος ο οποίος να λέει «Ζήτω η Ελλάδα». Ζήτω η Ελλάδα ποια? Η Ελλάδα υποταγμένη στο εθνικοσοσιαλιστικό όραμα, η Ελλάδα η οποία έσφαζε τα παιδιά της και η οποία οδήγησε αυτό το λαό σε μια πραγματική αποαξίωση για τα επόμενα 60-70 χρόνια, γιατί ακόμα ζούμε το εμφυλιοπολεμικό κλίμα που δημιουργήθηκε εκείνη την εποχή. Για μένα λοιπόν αυτό το παιχνίδι με τα σύμβολα, με τις έννοιες πρέπει να σταματήσει. Οι Έλληνες εκείνη την εποχή πολέμησαν ενάντια στο φασισμό, ενάντια στον εθνικοσοσιαλισμό, υπέρ της πατρίδας τους, η οποία πατρίδα τους δεν έχει καμία σχέση με τα σύμβολα, αυτά που εμφανίζει σήμερα το μόρφωμα της Χρυσής Αυγής και αυτά που πιστεύουν οι νέοι άνθρωποι ότι δεν έχουν καμία σημασία και καμία αξία στη σημερινή τους ζωή. Όχι, έχουνε. Θέλεις να μιλήσεις? Μία διευκρίνηση. Μία κουτσουρεμένη κοινωνία δεν είναι μία άρρωστη κοινωνία. Άλλο κουτσουρεμένος και άλλο άρρωστος. Η κοινωνία μας είναι άρρωστη. Είναι θεσμικά άρρωστη. Ο φασισμός που έλεγε ο κύριος Πασπαλιάρης δεν είναι κληρονομικός. Δηλαδή, αν ο πατέρας μου ήταν φασίστας, δεν σημαίνει ότι είμαι κι εγώ. Είναι το περιβάλλον που με κάνει φασίστα, είναι οι συνθήκες ζωής που με οδηγούν στους δρόμους της βίας. Αυτό διαπιστώνω τελευταία μεταπολεμικά και στη Γαλλία με το Λεπέν, στο 15%. Η Χρυσή Αυγή είναι προϊόν άθλιων συνθήκων. Η Χρυσή Αυγή δεν υπήρχε, ήταν ένα κόμμα του 0,5, του 0,6, του 0,3%. Είναι οι συνθήκες που οδηγούν πολύ κόσμο να προσχολάται σε αυτές τις οπτικές και σε αυτές, δεν θα έλεγα ιδεολογίες, σε αυτές τις οπτικές. Εγώ επιμένω ότι, όπως έλεγε και ένας μεγάλος φιλόσοφος, οι αρρώστιες της δημοκρατίας θεραπεύονται με περισσότερη δημοκρατία. Επομένως, όταν η δημοκρατία είναι άρρωστη,
έχει έλλειμμα σοβαρό δημοκρατίας. Αν τον πολίτη το βάλει στο κέντρο της λήψης αποφάσεων, αν τον πολίτη του δίνεις λόγο, αν τον πολίτη του δίνεις καθημερινά την ικανότητα να ελέγχει αυτό που ψηφίζει, πιστεύω ότι σιγά σιγά τα φαινόμενα εκλείπουν, γιατί θα εκλείψουν τα μνημόνια, θα εκλείψουν οι τρόικες, θα εκλείψει η καταστροφή του περιβάλλοντος, γιατί θα είναι ο ίδιος ο οποίος θα συναποφασίζει με αυτούς τους οποίους εκλέγει. Άρα κάθε μέρα πρέπει να είναι μια μέρα ενάντια στο φασισμό και όχι συμβολικά μία. Τα σύμβολα έπονται της πραγματικότητας και δεν προηγούνται. Να πω κάτι. Θέλεις να πεις κάτι? Ναι, θέλω να πω και εγώ κάτι. Ναι. Να δούμε λίγο την ανάπηρη δημοκρατία μας. Να δούμε κατά πόσον είναι ανάπηρη και κατά πόσον είναι δημοκρατία. Άρρωστη θα έλεγα. Άρρωστη, ανάπηρη. Ο ανάπηρος έχει φτάσει μια στιγμή. Την άρρωστη δημοκρατία μας, λοιπόν. Να δούμε κατά πόσον είναι άρρωστη και κατά πόσον είναι δημοκρατία. Έχει μεγάλη σημασία αυτό για μένα. Να πούμε ότι η Χρυσή Αυγή ανδρώθηκε λοιπόν σε ένα περιβάλλον άρρωστης δημοκρατίας μέσα σε εισαγωγικά, όπως ο ναζισμός ανδρώθηκε σε ένα περιβάλλον άρρωστης δημοκρατίας, όπως ήταν η δημοκρατία της Βαϊμάρης. Λοιπόν, να δούμε λοιπόν αν αυτό το πολίτευμα που βιώνουμε αυτή τη στιγμή, μέσα σε αυτή την κρίση και πολύ πριν την κρίση, είναι δημοκρατία άρρωστη. Εγώ λοιπόν έχω την άποψη ότι ούτε άρρωστη είναι, ότι η δημοκρατία είναι μια υγιέστατη ολιγαρχία, η οποία πολύ μεθοδικά έχει οδηγήσει τα πράγματα και μέσα από ολοκληρωτικές τακτικές και πρακτικές έχει οδηγήσει τα πράγματα σε αυτό το σημείο, έτσι ώστε να ανδρωθεί μία τύπου Χρυσή Αυγή, μορφώματα τέτοιου τύπου, και ο κόσμος να προσπαθεί να βρει καταφύγιο μέσα από τέτοιες ιδεολογίες. Γιατί κάποια στιγμή αυτός ο κόσμος που ψηφίζει την Χρυσή Αυγή μπορεί να μην γνωρίζει αυτή τη στιγμή ασφαλώς ακριβώς την ιδεολογία της Χρυσής Αυγής, αλλά είναι σχεδόν βέβαιο ότι θα σπαστεί στο άμεσο μέλλον, αν τα πράγματα συνεχίσουν να είναι ίδια. Για μένα λοιπόν το πρόβλημα είναι το ότι κατά πόσον ο επικίνδυνος χρυσαυγίτης είναι περισσότερο επικίνδυνος από τον επικίνδυνο Έλληνα πολιτικό, και εγώ θα πω και ονόματα, δεν έχω πρόβλημα, στυλ Πάγκαλο, ας πούμε. Ποιος είναι περισσότερο επικίνδυνος? Ο χρυσαυγίτης ή ο Πάγκαλος δεν σκότωσε κανένα. Του φάγε τη ζωή όμως. Ποιος λοιπόν, πάμε να δούμε λοιπόν ποιος όπλησε το χέρι. Γιατί τελικά έχει μεγαλύτερη ευθύνη ο θήτης ή ο ηθικός αυτούργος αυτός που τον οδήγησε να πάρει το μαχαίρι στο χέρι του. Λοιπόν, εδώ λοιπόν θέτουμε ένα πολύ βασικό ζήτημα, που είναι κατά πόσον αυτό το πολίτευμα που βιώνουμε αυτή τη στιγμή είναι μια άρρωστη δημοκρατία. Εγώ πιστεύω ότι δεν είναι δημοκρατία, έτσι κι αλλιώς ποτέ οι εκλογές δεν ήταν εργαλείο της δημοκρατίας. Το έχει πει ο Αριστοτέλης από τον 4ο αιώνα π.Χ. Έλεγε ότι είναι κατεξοχήν εργαλείο της ολιγαρχίας οι εκλογές. Σε μια λοιπόν χώρα όπου ο λαός δεν ρωτάται ποτέ για τίποτα, όπου δεν υπάρχει καμία κλήρωση σε κανένα επίπεδο, ούτε καν αυτό της τοπικής αυτοδιοίκησης, όπου η δημοκρατία, η κατ' επίφαση δημοκρατία απαξιώνεται καθημερινά και τα δικαιώματα των ανθρώπων μέσα σε αυτό το δημοκρατικό περιβάλλον, που θέλουμε να πιστεύουμε ότι επειδή μπορούμε ακόμα και εκφέρουμε την άποψή μας για πόσο ακόμα έχουμε δημοκρατία, ή γιατί κάθε 4 χρόνια πηγαίνουμε καθοδηγούμενοι μέσα από μέσα, όπως είναι τα μέσα αυτά, τα ΜΜΕ τα οποία έχουμε αυτή τη στιγμή, τα οποία ελέγχονται απολύτως από την οικονομική ελίτ αυτής της χώρας, και το λέω εγώ ως ένας άνθρωπος εργαζόμενος σε αυτά τα μέσα για πολλά χρόνια. Λοιπόν, να δούμε λοιπόν ποιο είναι η ουσία του προβλήματος της Χρυσής Αυγής αυτή τη στιγμή. Έχεις το βασισμό πίσω από την πόρτα σου καθημερινά. Λοιπόν, αυτό ήθελα. Εγώ θέλω να πω σε αυτή την πολύ ενδιαφέρουσα. Δύο λεπτά, Δημήτρη. Μίλησες για επιστημονική εξόντωση των Αφρικανών και των. Έτσι. Η Τρόικα εξοντώνει επιστημονικά και τον κόσμο μας, τον λαό μας. Πάλι επιστημονική εξόντωση. Είναι ένα Auschwitz, ένα οικονομικό Auschwitz που ζει ο ελληνικός λαός. Αυτό που λέει ο φίλος, δεν θυμάμαι το όνομά σου, ο Χρήστος. Αυτό που λέει ο Χρήστος στην ενδιαφέρουσα ανάλυση του. Θα ήθελα. Και είναι ενδιαφέρον να υπάρχουν διαφορετικές απόψεις, διότι καταλαβαίνετε ότι σε μια συζήτηση που υπάρχουν οι ίδιες απόψεις, στο νεκροταφείο αυτό είναι δεδομένο. Όλοι έχουν τις ίδιες απόψεις. Αυτή η διαλεκτική, αν γίνεται με παρησία, είναι αυτή που θα μας οδηγήσει και στο επόμενο βήμα. Έτσι. Λοιπόν, ακριβώς αυτό. Για να κάνουμε το επόμενο βήμα. Το γεγονός ότι ζούμε μια καταστροφή, συμφωνώ μαζί σου, δεν είναι απλώς κρίση, είναι καταστροφή. Μείον 25-27 του ΑΕΠ σε 4 χρόνια, αυτά είναι αδιαφυσβήτητα. Εγώ θέλω όμως να καταθέσω έναν προβληματισμό στο εξής σημείο. Ότι αυτό έχει άμεση σχέση, δηλαδή το φαινόμενο της Χρυσής Αυγής, με την οικονομική κρίση. Πριν από 15 μέρες, ακριβώς 15 μέρες, είχαμε εκλογές στην Αυστρία. Η Αυστρία αυτή τη στιγμή είναι μια χώρα η οποία έχει ανεργία 4%. Μαζί με τη Γερμανία είναι οι δύο χώρες οι οποίες είναι κερδισμένες από την κρίση της Ευρώπης και λοιπά, τα ξέρουμε όλα αυτά. Λοιπόν, εκεί ήταν δύο σκληρά ακροδεξιά κόμματα. Το ένα από αυτό, το ΕΦΠΟ,
μοιάζει πολύ με Δεξιά Αυγή. Μοιάζει πολύ με Δεξιά Αυγή. Δεν είναι ακριβώς Δεξιά Αυγή, αλλά μοιάζει με Δεξιά Αυγή. Πήρε 21%. Και ένα δεύτερο πήρε 4%. Έτσι, του Χάιντερ, μια διάσπασή του. Δηλαδή είναι 25% στην Αυστρία. Πριν από ένα μήνα είχαμε εκλογές στην Νορβηγία. Η Νορβηγία είναι η δεύτερη πιο πλούσια χώρα της Ευρώπης μετά το Λουξεμβούργο. Η άκρα δεξιά μπήκε στην κυβέρνηση. Σκληρή άκροδεξιά. Άρα, νομίζω, και σταματάω εδώ, λέω, δεν υπάρχει άμεση σχέση. Υπάρχει σχέση, αλλά δεν υπάρχει σχέση αιτίου-αιτιατού, δηλαδή αιτία-αποτέλεσμα, ανάμεσα στην κρίση και στο φαινόμενο της Χρυσής Αυγής. Και νομίζω ότι αυτό το αποδεικνύει. Μπορώ να πω και άλλα παραδείγματα. Θα πω και ένα δεύτερο παράδειγμα. Πολύ σημαντικό. Τι περισσότερο κάνανε αυτοί οι πολίτες στη Χαλκιδική με τον Αλβανό το παιδί, αυτό το Τσενάι που ήθελε να γίνει σημεοφόρος. Ο οποίος είχε 19,9 και αυτό έγινε πριν 10 χρόνια. Αυτοί ψηφίζανε Πασόκ, Νέα Δημοκρατία, Συνασπισμό, Οικολόγους, δεν ξέρω τι ψηφίζανε. Και όλη η κοινωνία της Χαλκιδικής, του χωριού εννοώ, του συγκεκριμένου, δεν θυμάμαι ποιο ήταν, έξω από τη Θεσσαλονίκη, δεν τα θυμάμαι. Τώρα είναι 10 χρόνια, 15. Πήγανε και απαγορέψανε σε κάποιον να κρατήσει την ελληνική σημαία με μόνο το γεγονός ότι είχε διαφορετική καταγωγή από ό,τι είχαμε εμείς οι υπόλοιποι. Λόγω αίματος. Γι' αυτό γιατί δεν υπάρχει η παιδεία στον ελληνικό λαό. Με συγχωρείς. Αυτό είναι η εξήγηση. Κοίταξε, αυτό είναι γιατί. Εγώ δεν λέω γιατί. Εγώ λέω τι διαφορετικό είχε λοιπόν από αυτό που λέει ο Παναγιώταρος και όλοι αυτοί οι απίστευτοι τύποι από αυτό που κάνανε. Τι κάνανε, είναι στο Χάρβαρτ σήμερα ο Τσενάι. Σήμερα ο Τσενάι έφυγε με 19 και 9 10, ξέρω εγώ πόσο είχε, και είναι στο Χάρβαρτ σήμερα και είναι καθηγητής του Παναγιώταρος. Αντί να είναι στη Θεσσαλονίκη. Θέλω να πω δηλαδή ότι και τότε είχαμε αυτό που λέει ο Γιώργος εδώ είναι σωστό και το είπες και εσύ και είναι σωστό, έτσι. Ότι είχαμε φασιστικά φαινόμενα μέσα στην ελληνική κοινωνία όταν δεν είχαμε κρίση. Ευρέως, δηλαδή, όταν λέμε, εδώ ήταν ο άλλος σκότωσε έναν ξένο εκεί στη Λάρισα γιατί πήγε να του πάρει ένα καρπούζι και επειδή η δουλειά μου είναι και δικηγόρος, 3 χρόνια με αναστολή. Του είπε ναι, δεν κρατάς σημαία, αλλά δεν ήταν χρυσαυγίτες. Είναι διαφορετικό. Ναι, αλλά θέλω το να θέμα πω. Του Τσενάι, πρόσεξε. Γιατί και στην Ιταλία υπάρχουν. Ναι, δηλαδή, τι διαφορά έχει εάν έχουμε ένα 40% στην ελληνική κοινωνία με φασιστικές αντιλήψεις, αλλά με άλλο πράγμα. Αυτό είναι θέμα που είπε ο Χρήστος. Άρα λοιπόν εδώ. Μπαίνει στο θέμα της κουλτούρας. Άρα συμφωνείς μαζί μου. Έχει σημασία. Έχει σημασία. Άλλο έχει σημασία. Άρα λοιπόν, άλλο και ο Πάγκαλος, ο οποίος δημιουργεί κάτι, και άλλο άλλος που κρατάει το μαχαίρι και σκοτώνει. Όχι, ο Πάγκαλος είναι άλλο κομμάτι. Μπορούμε ο Πάγκαλος δούλεψε 30 χρόνια. Επίσης θα ήθελα να πω λίγο ότι αυτά που λέμε ότι το σήμερα ταιριάζει πάρα πολύ με το Auschwitz και ότι η εξόντωση η οποία έχει μηχανευτεί η Τρόικα εναντίον του ελληνικού λαού ταιριάζει πολύ με άλλες ιστορικές εποχές είναι υπερβολή. Και είναι υπερβολή η οποία δεν πρέπει να περάσει, γιατί ένα από τα χαρακτηριστικά του φασισμού, φασίστες είμαστε όλοι λίγο πολύ, τον έχουμε μέσα μας το φασισμό, είτε είμαστε αριστεροί, είτε είμαστε δεξιοί, είτε υπάρχουν αριστεροί πολιτικοί οι οποίοι στο σπίτι τους, αντιφασίστες αριστεροί πολιτικοί οι οποίοι στο σπίτι τους λειτουργούν ως φασίστες. Αυταρχισμός. Έτσι. Δεν είναι φασισμός αυτό. Είναι ο αυταρχισμός και... Η αυταρχική συμπεριφορά μπορεί να οδηγήσει εύκολα. Έτσι λοιπόν και η ελληνική κοινωνία, ακόμα και το αντιφασιστικό μέτωπο, το οποίο προσπαθεί να μορφωθεί σήμερα πάρα πολύ σωστά κατά την άποψή μου, εναντίον των εθνοσοσιαλιστών, και η ελληνική λοιπόν κοινωνία κινδυνεύει σήμερα ακριβώς από αυτό. Όταν λέμε ότι φταίνε οι ξένοι για τα προβλήματά μας, όταν λέμε ότι η μνημονιακή τρόικα είναι αυτή η οποία έχει οδηγήσει σε 4.000 αυτοκτονίες, παίζουμε το ίδιο παιχνίδι που έπαιζε η χιτλερική Γερμανία, που αυτό που έκανε ο Χίτλερ είναι να ρίχνει το φταίξιμο στους έξω, οι οποίοι όντως πίεζαν τη Γερμανία. Δεν κοίταζαν να δούνε δηλαδή, και έτσι κέρδισε υποστηρικτές, έτσι κέρδισε τον γερμανικό λαό, έριχνε την ευθύνη συνέχεια στους άλλους. Αυτό λοιπόν προσπαθούμε και εμείς να κάνουμε τώρα. Να ρίξουμε την ευθύνη συνέχεια στους άλλους, στην Τρόικα η οποία μας πιέζει, στα μνημόνια και ούτω καθεξής, και δεν βλέπουμε τα προβλήματά μας ως κοινωνία, ως οικονομία, ως παιδεία πάνω απ' όλα. Αυτό νομίζω ότι. Σωστό, εδώ ένα πολύ επίκαιρο παράδειγμα. Είδαμε λοιπόν όλοι πριν κάποιες εβδομάδες να κυκλοφορούν στους δρόμους της Αθήνας κάποια λεωφορεία, τα οποία είχαν ένα στίχο του Καβάφη. Έτσι δεν είναι? Χρονιά του Καβάφη φέτος. Ο οποίος στίχος έλεγε ότι είναι, αν θυμάμαι καλά, είναι κακό πράγμα η βία. Είναι
Έγκλημα η βία, κάπως έτσι είναι ο στίχος του Καβάφη. Κακό πράγμα η βία. Είναι κακό πράγμα η βία. Λοιπόν, εάν λοιπόν πάμε για να αναλύσουμε το στίχο του Καβάφη, να δούμε τι λέει πιο πάνω και πιο κάτω, μιλάει για το χρόνο. Δηλαδή δεν πρέπει να βιάζεσαι. Είναι ξεκάθαρο αυτό στο στίχο. Δηλαδή είναι κακό πράγμα η βιά, το να βιάζεσαι. Η βιασύνη. Η βιασύνη. Και ρωτάω εγώ τώρα, είναι γκεμπελική μέθοδος αυτό το πράγμα? Είναι μια απίστευτη προπαγάνδα του εσχίστου είδους. Εγώ στην Ελλάδα του σήμερα πιστεύω ότι δεν είναι γκεμπελική μέθοδος. Πιστεύω ότι είναι αστοχία και απλώς απαιδευσιά. Είναι ωραίο να ψάχνουμε να βρούμε πίσω από τα πράγματα μια συνωμοσία, όμως η μεγαλύτερη συνωμοσία η οποία έχει εξυφάνει το πολιτικό σύστημα εναντίον των Ελλήνων είναι η αμορφωσιά και η απαιδευσιά στην οποία έχει καταδικάσει γενιές και γενιές Ελλήνων. Η απουσία κρίσης. Το πιθανότερο λοιπόν είναι ότι αυτός ο οποίος το έβαλε, δεν το έβαλε γιατί... Απόφαση ενός ανδρός ήταν αυτό δηλαδή? Θεωρώ ότι... Η βιάση είναι να ανέβει στο τρόλεϊ εννοεί. Θεωρώ ότι αυτός ο οποίος επέλεξε αυτό το στίχο, τον επέλεξε γιατί δεν τον κατάλαβε, τον έδωσε σε κάποιον ο οποίος του άρεσε γιατί έβγαζε ένα μήνυμα που ήθελε να περάσει, ο οποίος επίσης δεν το κατάλαβε, ανέβηκε στα λεωφορεία και πίστευαν όλοι αυτοί ότι κανένας δεν το καταλάβαινε γιατί σιγά μην το ψάχνε κανένας. Μπορούμε να γυρίσουμε τώρα λοιπόν στο θεσμικό πλαίσιο, στο πολιτικό πλαίσιο, δηλαδή με την έννοια της θεσμικής πολιτικής, της ευρωπαϊκής ολοκλήρωσης, την όλη στρατηγική της πολιτικής που βλέπουμε να αναπτύσσεται γύρω μας. Η ομάδα Think P, από ό,τι κατάλαβα, πιστεύει ότι ο αντιφασισμός μπορεί να είναι βάση μιας πανευρωπαϊκής πολιτικής που θα μας οδηγήσει προς την σωστή κατεύθυνση. Έχουμε διαμορφώσει το περιεχόμενο αυτής της αντιφασιστικής πολιτικής ή ίσως χρειάζεται να έχουμε άλλες αναφορές που μας βγάζουν λίγο από την λογική του 20ου αιώνα που ήταν καθεξοχήν αιώνας του κομμουνισμού και του φασισμού, δηλαδή αυτός ο διπολισμός. Μπορούμε να δημιουργήσουμε την Ευρώπη που θέλουμε με βάση της αντιφασιστικής πολιτικής. Υπάρχει μια πρωτοβουλία τώρα που ξεκίνησε από το Cohn-Bendit και μια ομάδα που λέγεται Europeans Now, που υποστηρίζεται από την ομάδα Think P, και ίσως αυτή είναι ευκαιρία τώρα, γιατί ξέρω ότι υπάρχουν διαφορετικές απόψεις σε αυτό. Μάλλον ο κύριος Στασινόπουλος και ο κύριος Δημητρίου θα έχουν αντίθετες απόψεις. Τι λέμε σίγουρα. Είμαι σίγουρος. Τι λέμε για αυτή την... Να την κατεδαφίσουμε λέω εγώ και να την ξανακτήσουμε από την αρχή. Ναι, συμφωνώ με τον κύριο Χρήστο εδώ. Μπορεί λοιπόν η πρωτοβουλία Europeans Now που έχει έντονο αντιφασιστικό χαρακτήρα μπορεί να είναι η βάση της συγκρότησης της Ευρώπης που θέλουμε. Το περιεχόμενο θα ήθελα. Ναι. Και αυτό, ναι, θα είναι και αυτό, δηλαδή ο αντιφασιστικός χαρακτήρας, θα είναι και ο οικολογικός μετασχηματισμός της Ευρώπης και ο κοινωνικός μετασχηματισμός της Ευρώπης. Όχι μόνο αυτό, δηλαδή με λίγα λόγια. Αυτό όμως, αυτή η Ευρώπη που οραματίζεται εκείνη της πολιτικής οικολογίας του Think P, που είναι ένα τμήμα των πρασίνων, του πολιτικού κινήματος των πρασίνων στην Ευρώπη, αυτή τη στιγμή εντοπίζεται, δηλαδή από μια πολιτική συγκυρία συγκεντρώνεται σε ένα ζήτημα, το οποίο λέγεται ομοσπονδιοποίηση της Ευρώπης. Δηλαδή, σήμερα έχουμε με ένα διεθνή ανταγωνισμό, έχουμε αναδυόμενες καινούργιες υπερδυνάμεις, οικονομικές υπερδυνάμεις εννοώ, Βραζιλία, Ινδία, Κίνα κλπ. Σε 10 χρόνια η Γερμανία δεν θα είναι στο G8. Η Γερμανία μόνη δεν μπορεί να είναι στο G8, θα είναι στη θέση της Ινδονησία, λένε οι οικονομολόγοι, που σημαίνει ότι με τις συνθήκες αυτές η Ευρώπη δεν μπορεί να διατηρήσει ούτε καν το βιωτικό επίπεδο που έχει σήμερα. Αυτό σημαίνει πολύ απλά σε έναν κόσμο ανταγωνισμού. Άρα λοιπόν, ή θα γυρίσει στο εθνικό κράτος, αυτή είναι η μία πολιτική προοπτική για την Ευρώπη, ή θα πάει στην ενοποίησή της. Και όταν λέμε ενοποίηση δεν εννοούμε το 2000 κατά την αντίληψή μας, όπως και οι Ευρωπαίοι πράσινοι το 2070 ή το 2150, λέμε τώρα. Ομοσπονδιοποίηση τώρα, γιατί τα ζητήματα είναι επίγοντα. Λοιπόν, το να μείνει έτσι όπως είναι, σημαίνει
ότι θα έρθει πολύ γρήγορα και ήδη είναι σε ένα αδιέξοδο. Και όταν λέμε αδιέξοδο, και από την άνοδο της άκρας δεξιάς. Αυτό αποδεικνύεται. Και από την οικονομική κρίση, η οποία δεν είναι οικονομική κρίση μόνο στο Νότο, Ελλάδα, Ιταλία, Πορτογαλία κλπ. Ισπανία, αλλά σιγά σιγά περνάει και στο Βορρά όταν έχουμε ανάπτυξη. Ας πούμε στην Ολλανδία ήδη υπάρχουν τεράστια θέματα, 0,1 ας πούμε επί 3 συνεχή τρίμηνα. Δηλαδή δεν υπάρχει κρίση στην Ολλανδία μόνο με την τεχνική έννοια. Διότι δεν πηγαίνει μείον 0,1. Αυτό είναι το ζήτημα. Και φυσικά θα χτυπήσει και την πόρτα της Γερμανίας αύριο μεθαύριο. Λοιπόν, άρα κλείνω με το εξής. Και μετά να δώσω και περαιτέρω διευκρινήσεις για το περιεχόμενο. Πρέπει να σκεφτόμαστε πρώτα απ' όλα ότι ξέχωρα από το περιεχόμενο το οποίο θα το αποφασίσουν και οι ευρωπαϊκοί λαοί αυτό. Δηλαδή, αν οι ευρωπαϊκοί λαοί πούνε εμείς θέλουμε σοσιαλδημοκράτες, OK, το περιεχόμενο θα είναι σοσιαλδημοκρατικό. Αν ενισχύσουν τα πράσινα κόμματα, θα έχει πράσινη πινελιά, δηλαδή θα έχει πράσινη προοπτική. Έτσι δεν είναι? Αλλά το σημαντικό είναι λοιπόν, ή θα πάει στο εθνικό κράτος, και το τι είναι εθνικό κράτος το είπε ο φίλος μας προηγουμένως, μία από τις αιτίες που είναι και ιστορικός και το ξέρει πολύ καλά. Ο 20ος αιώνας έδειξε τα εθνικά κράτη που πήγανε, ή θα πάει λοιπόν σε μία ενοποίηση. Εμείς λέμε ομοσπονδία. Όχι απλώς ενοποίηση, ομοσπονδία. Ναι. Δεν θέλουμε μια απλή ενοποίηση των τραπεζών ή το σχέδιο της Μέρκελ που υπάρχει σήμερα. Ζητάμε πολιτική ομοσπονδία. Ιδρυτική πολιτική ομοσπονδία. Διότι, και κλείνω με αυτό, εάν μείνει εκεί που είναι σήμερα, θα είναι σε το ποδήλατο που όταν δεν πάει μπρος, δεν πάει πίσω, θα πέσει κάτω. Αυτή είναι η δικιά μας αντίληψη. Θέλεις να μιλήσεις εσύ? Ναι, όχι, να μου εξηγήσει λίγο καλύτερα, γιατί το ακούω εδώ και καιρό αυτό και από τον Κομπετή δεν κατάλαβα ποτέ τίποτε. Γύρω από την Ομοσπονδία έχω γράψει και μερικά άρθρα, γνωρίζω καλά την Ομοσπονδία, σε αρκετά χρόνια στην Ιταλία. Ξέρω τι σημαίνει Ομοσπονδία. Όχι σε επίπεδο η Αμερικανική Ομοσπονδία, σε επίπεδο ας πούμε ενός κράτους, στην οποία οι περιφέρειες είναι ομοσπονδιακά συνδεδεμένες. Όταν λέτε σε Ομοσπονδιακή Ευρώπη, τι εννοείς? Δηλαδή, δώσε μου 2-3 χαρακτηριστικά. Δεν το καταλαβαίνω. Να το μιλήσουμε. 3 χαρακτηριστικά θεσμικά, έτσι. Ναι. Σημαίνει. Ευρωπαϊκή Κεντρική Τράπεζα. Όχι, κάτσε μας. Μα υπάρχει αυτή. Είναι η μόνη που υπάρχει. Μα η Ομοσπονδία υπάρχει στο οικονομικό επίπεδο. Αυτό που λες. Εκεί δηλαδή που ενδιαφέρονται αυτές οι δυνάμεις δεν έχουν κάνει. Αλλά δεν την κάνουν στα άλλα. Κατάλαβες. Δηλαδή, τι Ομοσπονδία όμως? Λοιπόν, Ομοσπονδία, για να δώσουμε ένα παράδειγμα, είναι το εξής. Παίρνει μια απόφαση η Ευρωπαϊκή Ένωση σήμερα, μετά τις ευρωεκλογές, και λέει το επίδομα υπάρχει ελάχιστο εγγυημένο εισόδημα σε όλη την Ευρώπη, 300 ευρώ. Που πρακτικά σημαίνει ότι οι πλούσιοι λαοί της Ευρώπης, αυτό σημαίνει πρακτικά, μεταφέρουν πόρους στους φτωχούς λαούς. Άρα λοιπόν, αυτό είναι μια συγκεκριμένη πολιτική πρόταση που γίνεται από συγκεκριμένες πολιτικές δυνάμεις. Άρα λοιπόν στην Ελλάδα, όταν έχουμε αυτή τη στιγμή 300 ευρώ ελάχιστο εγγυημένο εισόδημα, φανταστείτε πόσα πολλά ζητήματα μας λύνονται. Ποιος θα πάρει την απόφαση για 300 ευρώ ελάχιστα εγγυημένο εισόδημα? Σε όλους, ανεξαιρέτως πολίτες. Αυτό είναι ζήτημα πολιτικής πάλης, πολιτικής διαπάλης. Εάν σήμερα έχεις το εθνικό κράτος, σου λέει ο Δανός, εγώ δίνω 300 ευρώ στη Δανία. Και γιατί να δώσω στον Ισπανό, γιατί να δώσω στον Έλληνα? Μα αλληλεγγύη στην Ομοσπονδία σημαίνει ακριβώς αυτό. Όταν έγινε δηλαδή στις ΗΠΑ το ζήτημα στο Νότο εκεί με το φοβερό τυφώνα πριν από 5 χρόνια, δεν είπε το Ουισκόνσιν, ας πούμε, ή η Νέα Υόρκη, η πολιτεία της Νέας Υόρκης, δεν μας ενδιαφέρει, είναι δικιά σας δουλειά τι θα κάνετε εκεί πέρα με τον τυφώνα Κατρίνα, ας πούμε. Μεταφέρθηκαν πόροι από την κεντρική κυβέρνηση και από τις πολιτείες των Ηνωμένων Πολιτειών προς την Αλαμπάμα, προς αυτές που είχαν τις φτωχές. Ένα κράτος δεν κάνει το ίδιο. Όχι, δεν κάνει το ίδιο. Μα δεν κάνει το ίδιο. Στην Ευρώπη αυτή τη στιγμή, στη Γερμανία, παραδείγματος χάρη στη Φιλανδία, υπάρχει ελάχιστο εγγυημένο εισόδημα. Αλλά σου λέει αυτή τη στιγμή ο Φιλανδός, και γιατί εγώ να δώσω στον Έλληνα, και γιατί να δώσω στον Ισπανό? Η απάντηση είναι διότι είμαστε μια πολιτική κοινότητα. Είμαστε μια πολιτική κοινότητα. Δεν είμαστε κράτος. Ένωση. Δεν είμαστε ομοσπονδία. Θέλουμε να γίνουμε ομοσπονδία, δηλαδή θέλουμε να κάνουμε μια νέα πολιτική κοινότητα. Κατά την ίδια έννοια, ιστορικά, εδώ θα μας το πει ο φίλος μας, όπως οι πολιτείες που είχαν ξεχωριστό, των ΗΠΑ που είχαν ξεχωριστή σημαία, κάνανε τις ΗΠΑ στη διάσκεψη της Βιρτζίνια το 1770 τόσο. Λοιπόν, το ζήτημα είναι, άρα το παράδειγμα είναι, και έδωσα ένα συγκεκριμένο παράδειγμα για να καταλάβουμε τι λαϊκότητα και τι λαϊκή υποστήριξη μπορεί να πάρει, ας πούμε, αυτό το αίτημα της Ομοσπονδίας. Λέω ένα απλό παράδειγμα. Είναι αυτό το απλό παράδειγμα. Δηλαδή με το ελάχιστο εγγυημένο εισόδημα, που σημαίνει πρακτικά ότι θα έρθουν κεφάλαια στο χυμαζόμενο Νότο από τον Βορρά.
Διότι δεν θα πληρώσει ο Έλληνας φυσικά κανένα ελάχιστο εγγυημένο εισόδημα. Θα είναι πολύ λίγοι αυτοί που είναι στη Δανία που χρειάζονται ελάχιστο εγγυημένο. Στην Ελλάδα είναι 2 εκατομμύρια, είναι 2,5 εκατομμύρια. Λοιπόν, αυτό δεν μπορεί να γίνει με φιλανθρωπία. Δηλαδή, να μας δώσει η Γερμανία σήμερα, η Δανία ή η Σουηδία να μας δώσει ένα κονδύλι 5 εκατομμύρια ευρώ για να έχουμε εμείς ελάχιστο. Καταλαβαίνετε τι θέλω να πω. Αυτό γίνεται μια φορά. Αν επιτρέπεις, αυτό που λες εσύ, αυτό το παράδειγμα που έδωσες, θα μπορούσε να συνοψιστεί σαν εγγυημένη οικονομική βοήθεια. Η εγγυημένη οικονομική. Μα δεν μιλάω. Για κάθε Ευρωπαίο πολίτη. Να τελειώσω, Δημήτρη. Η εγγυημένη οικονομική βοήθεια, πάρει το παράδειγμα της Ιταλίας. Όσο η Ιταλία νέος κράτος, είχαν φτιάξει έναν οργανισμό, Λακάσατε με Τζορτζόρνο, για να την βοήθησε του Νότου. Έτσι. Ρίχναν χρήματα οι πλούσιες περιφέρειες και τα τρώγαν οι πολιτικοί που βγαίνουν από τις φτωχές περιφέρειες. Οι φτωχές περιφέρειες δεν πέραν τίποτε. Όταν λες ομοσπονδία, ο ομοσπονδισμός, αν μπορεί να το πω έτσι, σημαίνει αυτοδιάθεση. Και σημαίνει αυτόνομη πολιτικά, αυτόνομη κοινωνία. Η εγγυημένη οικονομική βοήθεια δεν περιέχεται στο φεδεραλισμό. Πουθενά το έχω ακούσει. Δεν γνωρίζω πώς μπορεί να το πούμε αυτό, την εγγυημένη οικονομική βοήθεια του ενός προς τον άλλον. Στα Ιταλικά έχει έναν όρο ξεκάθαρο, ασιστεντσιαλισμό. Βοηθητισμός, πες το πώς θέλεις. Δηλαδή ο φτωχός, ο πλούσιος υποχρεούται να βοηθήσει τον φτωχό. Αυτό δεν είναι χαρακτηριστικό του φεδεραλισμού. Δεν καθόλου καλά. Παίρνει μια απόφαση με Ευρώπη και το κάνει. Φεδεραλισμός είναι άλλο. Εγώ ζήτησα τι σημαίνει για τον Κομπετίτ και όσοι υποστηρίζουν το πράγμα, τι σημαίνει αυτό η πολιτική ομοσπονδιοποίηση της Ευρώπης. Αυτό που μου έδωσε δεν είναι χαρακτηριστικό του φεδεραλισμού. Εγώ πιστεύω ότι. Λοιπόν, σημαίνει. Αυτό νομίζω είναι. Κοίταξε. Η βοήθεια στην Ιταλία είναι. Έτσι, δεν καταλαβαίνω. Δηλαδή έχω άλλα στοιχεία εγώ. Θέλω να πω. Στην Ιταλία η βοήθεια είναι από Ιταλό προς Ιταλό. Τώρα λέμε από πλούσιους. Ναι, μα δεν είναι φεδεραλισμός αυτός. Βεβαίως και είναι φεδεραλισμός. Ευρές μου τώρα, να το διώξεις κάποτε. Ο φεδεραλισμός δεν έχει το χαρακτηριστικό την υποχρεωτική οικονομική βοήθεια του ενός προς τον άλλο. Είναι αυτοδιάθεση βασικά. Λέμε δηλαδή, πρόκειται για μεταφορά πόρων από τους πλούσιους φτωχούς. Δεν είναι. Όταν μιλάμε για. Αν θέλεις να πάμε σε μια πολύ ειδική κουβέντα που δεν ξέρω αν ενδιαφέρει κανέναν. Πώς δεν ενδιαφέρει, δεν ξέρουν. Είναι η εξής. Σημαίνει το εθνικό κράτος μεταφέρει αρμοδιότητες στην περιφέρεια. Όχι στην περιφέρεια, στην Ομοσπονδία. Στην κεντρική εξουσία. Στην κεντρική εξουσία. Στην Ομοσπονδία. Συμφωνώ. Σημαίνει λοιπόν για μας, αυτό το παράδειγμα που έδωσα προηγουμένως είναι το εξής. Μέχρι τώρα οι σοσιαλιστές που κυριαρχούσαν στην Ευρωπαϊκή Ένωση και οι χριστιανοδημοκράτες και οι κεντροδεξιοί λέγανε θα κάνει την κεντρική τράπεζα η Ευρώπη από το 1949-51 με την ΕΚΑΧ. Θα κάνει την κεντρική τράπεζα, δηλαδή η οικονομική πολιτική θα είναι στις Βρυξέλλες, αλλά η κοινωνική πολιτική, λέγανε αυτοί, που κυριαρχούσαν στην Ευρωπαϊκή Ένωση. Στη Φραγκφούρτη, όχι στις Βρυξέλλες. Ναι, θέλω να πω, κατάλαβες τι εννοώ. Εννοώ δηλαδή κεντρικά. Όχι, καταλάβαμε μετά την παρέμβαση. Η οικονομική πολιτική θα είναι λοιπόν στη Φραγκφούρτη, θα γίνεται στην Ευρωπαϊκή Ένωση και θα είναι περιορισμένη για όλα τα κράτη, αλλά η κοινωνική πολιτική θα την κάνει το κάθε κράτος ξεχωριστά. Τι σημαίνει αυτό? Δεν θα την κάνει κεντρικά η Ευρωπαϊκή Ένωση, θα την κάνει το κάθε κράτος. Πώς θα την κάνει το κάθε κράτος όταν η Ευρωπαϊκή Κεντρική Τράπεζα είναι ένας ανεξάρτητος οργανισμός? Δηλαδή η Κεντρική Τράπεζα της Ελλάδος δεν δίνει καμία αναφορά στην ελληνική κυβέρνηση, ούτε στο Υπουργείο Οικονομικών. Πολύ ωραία. Εγώ δεν μιλάω γι' αυτό λοιπόν. Έχουμε μία περίπτωση όπου τα οικονομικά ζητήματα αποφασίζονται στη Φραγκφούρτη, στις Βρυξέλλες, ενώ τα κοινωνικά ζητήματα στις επιμέρους πρωτεύουσες. Πάλι στη Φραγκφούρτη και στις Βρυξέλλες. Όχι, τα κοινωνικά όχι. Μα δεν ήταν το επίδομα ανεργίας, ήταν θέμα κάθε κράτους. Μα βλέπεις ότι πάλι για οικονομικά μιλάς. Δηλαδή, όταν μιλάμε για κατώτατο εγγυημένο εισόδημα ή για βοήθημα ή για οτιδήποτε άλλο, πάλι στην Ευρωπαϊκή Κεντρική Τράπεζα πρέπει να απευθυνθείς. Όχι. Απευθύνεσαι στους κρατικούς προϋπολογισμούς. Και αυτοί οι προϋπολογισμοί πώς θα υποχρεώσουν την Ευρωπαϊκή Κεντρική Τράπεζα να. Μα ο προϋπολογισμός είναι ανεξάρτητος από την Ευρωπαϊκή Κεντρική Τράπεζα. Ο κρατικός προϋπολογισμός της Γερμανίας αυτή τη στιγμή είναι ανεξάρτητος από την Ευρωπαϊκή Κεντρική Τράπεζα. Της Δανίας, της Ελλάδας, της Σουηδίας κλπ. Εδώ μιλάμε το εξής. Ενοποίηση σημαίνει, ομοσπονδία σημαίνει ενιαίο μεταφορά των ορισμένων εθνικών αρμοδιοτήτων, η παιδεία ας πούμε και η παράδοση μένει στο κράτος. Δεν μπορεί η παιδεία να πάει σε ένα κεντρικό ομοσπονδιακό. Προς το παρόν. Έτσι. Όχι, πάει στις περιφέρειες. Συνολικά στις περιφέρειες. Συνολικά, όχι προς το παρόν, πάντα. Όλα πάνε. Διότι η παιδεία η δικιά μας με την παιδεία των Βρετανών και των Σουηδών δεν είναι ίδια. Δεν σημαίνει όλα. Δεν σημαίνει όλα. Αλλά η εξωτερική πολιτική, οι αποφάσεις για την κοινωνική πολιτική, η μεταφορά πόρων από τις πλούσιες χώρες προς τις φτωχές. Το να μπορώ εγώ να ψηφίζω, η ιδιότητα του Ευρωπαίου πολίτη, να μπορώ εγώ να ψηφίζω ευρωπαϊκό ψηφοδέλτιο. Εγώ δεν έχω την να ψηφίσω αύριο στην Ελλάδα. Δεν έχω την να ψηφίσω. Αλλά θα ψήφιζα κάλλιστα Κονπεντίτ, Ευρωπαίους Πράσινους, ας πούμε, άμα ήταν για όλη την Ευρώπη. Επειδή να μην διαφωνούμε για το Κονπεντίτ, εγώ θέλω να πω
Εγώ είχα πάει στην συγκέντρωση που έκανε ο Cohn-Bendit στις αρχές του καλοκαιριού όταν μίλησε στο Free Thinking Zone και μου έκανε εντύπωση δύο πράγματα. Καταρχήν, ήταν οι νέοι περισσότεροι εκεί, δεν είχαν συνείδηση για την πανευρωπαϊκή πολιτική. Όλη η συζήτηση ήταν για ελληνικά προβλήματα και κυρίως εκείνη την εποχή ήταν για την ΕΡΤ, για την καταστροφή της ΕΡΤ κτλ. Αλλά από την άλλη μεριά, ο Cohn-Bendit δεν νομίζω ότι καταλαβαίνει την Ελλάδα. Είναι φιλέλληνας, ας πούμε, με την έννοια, αλλά αγαπάει μια Ελλάδα στο μυαλό του. Δεν έχει γνώσεις για την ελληνική ιστορία και δεν έχει γνώσεις για την ευρωπαϊκή ιστορία. Δηλαδή, ίσως ξέρει για ορισμένα τμήματα, αλλά όμως νομίζω ότι εγώ θέλω να υποστηρίζω αυτό και συμμετέχω κιόλας σε αυτή την υπόθεση της Ευρώπη τώρα, δηλαδή Europeans Now. Αλλά νομίζω ότι χρειάζεται περισσότερη κατανόηση και στην κορυφή. Οι περισσότεροι που είναι πίσω από αυτό είναι οι Γάλλοι και δεν νομίζω ότι καταλαβαίνουν όλους τους άλλους Ευρωπαίους. Εγώ νομίζω για αυτό το θέμα θα μπορούσε να μας πει ο κύριος Πασπαλιάρης. Βεβαίως. Που έχει μια εικόνα σαν ιστορικός, ας πούμε. Έχει, οπωσδήποτε έχει. Εγώ όταν τα ζητήματα είναι τόσο πολύπλοκα και οι έννοιες τόσο μπερδεμένες μεταξύ τους, συνήθως αυτό που κάνω είναι ότι προσπαθώ να γυρίσω στις ρίζες τους και μάλλον έχω διαλέξει το κατάλληλο επάγγελμα για να μπορώ να το κάνω αυτό. Οι ρίζες λοιπόν όλου αυτού του συστήματος, του ευρωπαϊκού συστήματος της Ευρώπης, βρίσκονται ακριβώς 200 χρόνια πριν. Δηλαδή 16 με 19 Οκτωβρίου του 1813 έγινε η μάχη της Λειψίας, όπου ο Ναπολέον υπέστη την πρώτη συντριπτική ήττα από τις ενωμένες δυνάμεις των υπόλοιπων Ευρωπαίων. Εκεί λοιπόν στήθηκε το ευρωπαϊκό σύστημα το σημερινό και μάλιστα εκεί ξεκίνησε και η καριέρα ουσιαστικά ενός γνωστού μας πολιτικού, του Καποδίστρια, ακριβώς από αυτή τη μάχη. Υπήρχαν λοιπόν 4 διαφορετικοί δρόμοι που θα μπορούσε να ακολουθήσει η Ευρώπη. Ο ένας δρόμος ήταν ο δρόμος του απολυταρχισμού. Η Γαλλία λοιπόν θα κυριαρχήσει σε όλη την Ευρώπη, θα επιβάλλει τα μέτρα και τα σταθμά της, θα επιβάλλει τις πολιτικές της και το βασιλικό της οίκο. Αργότερα έγινε η Γερμανία το 1940. Αυτό είναι αυτό που καταδικάζουμε όλοι σήμερα και λέμε ότι ένα ευρωπαϊκό κράτος δεν μπορεί να καθορίζει τις τύχες όλων των ευρωπαϊκών λαών. Ο δεύτερος δρόμος που θα μπορούσε η Ευρώπη να ακολουθήσει είναι ο δρόμος των βασιλικών οίκων. Τότε λοιπόν κυριαρχούσαν οι βασιλιάδες στην Ευρώπη, οι αυτοκρατορικοί οίκοι. Ούτε αυτός ο δρόμος επικράτησε. Το 1848, μετά από επίμονες προσπάθειες φιλελευθέρων, ultra liberals, των οποίων ο αρχηγός ήταν ο Υπουργός Εξωτερικών της Ρωσίας, κατέρευσε η αυτοκρατορική Ευρώπη. Δεν κατέρευσαν βέβαια διάφοροι πρίγκιπες, οι οποίοι ακόμη και σήμερα καθορίζουν τις τύχες της Ευρώπης μέσα από θέσεις κλειδιά. Ο τρίτος δρόμος ο οποίος υπήρχε για να ακολουθήσει η Ευρώπη ήταν ακριβώς ο δρόμος των τραπεζιτών. Τότε λοιπόν ξεκίνησε να φτιάχνουν οι μεγάλες οικογένειες των τραπεζιτών τις τεράστιες περιουσίες μέσα από τη διακίνηση πόρων, μέσα από τη διακίνηση χρυσού και χρημάτων προς τις στρατιές που πολεμούσαν τον Ναπολέοντα. Κέρδισαν λοιπόν τις μάχες, μπόρεσαν να καταλάβουν ουσιαστικά τα χρηματιστήρια, να φτιάξουν ένα πανευρωπαϊκό δίκτυο τραπεζών, το οποίο μετουσιώθηκε στο παγκόσμιο δίκτυο τραπεζών, μετουσιώθηκε στο παγκόσμιο δίκτυο καθορισμού της τιμής του χρυσού, μετουσιώθηκε στην κεντρική τράπεζα έτσι όπως την γνωρίζουμε και σε αυτή το TEM ή το ταμπού που έχουν πλέον όλες οι ευρωπαϊκές κυβερνήσεις να μιλάνε για την ανεξαρτησία των κεντρικών τραπεζών. Μιλάνε λοιπόν και προστατεύουν ένας από τους 3 πυλώνες της ίδρυσης της Ευρωπαϊκής Ένωσης είναι η ανεξαρτησία των κεντρικών τραπεζών, ακριβώς επειδή ουσιαστικά είναι υπάλληλοι κάποιων τραπεζιτών η σημερινή πολιτική και όχι υπάλληλοι των λαών τους. Και ο τέταρτος δρόμος είναι ο δρόμος ο οποίος προσπάθησε να ανοίξει ο Καποδίστριας, ήταν ο δρόμος των εθνικών κρατών, ήταν ο δρόμος του να επαναστατήσουν οι λαοί εναντίον του αυταρχισμού, εναντίον των βασιλικών οίκων οι οποίοι καθόριζαν, οι Αψβούργοι ας πούμε, καθόριζαν τις τύχες 15-20 λαών. Όχι, λέει ο Καποδίστριας, κάθε λαός δικαιούται να έχει το δικό του κράτος, δικαιούται να έχει τη δικιά του κυβέρνηση και προσπαθεί
με τη στήριξη του Τσάρου, του Αλεξάνδρου, να επιβάλλει επαναστάσεις σε όλη την Ευρώπη. Κάποια στιγμή οι αντιδραστικοί, ο Μέτερνιχ, παίρνουν με το μέρος τους τον Αλέξανδρο, σταματάει μαχαίρι το 1822 αυτή η πορεία που έπαιρνε η Ευρώπη και μέσα από την Ελληνική Επανάσταση προς τα εθνικά κράτη και αρχίζει μια τεράστια μάχη, μια τεράστια διαπάλη η οποία καταλήγει στο 1848, δημιουργείται η Ευρώπη των Εθνών, η οποία Ευρώπη των Εθνών όμως δεν μπορεί να υπάρξει με τα έθνη αυθύπαρκτα, απομονωμένα, το ένα εναντίον του άλλου. Η λύση που επιλέγει ο Καποδίστριας και ο Τσάρος Αλέξανδρος μέσα από τα συνέδρια που έγιναν εκείνη την εποχή είναι μια Ευρώπη στην οποία θα υπάρχει ένας υπερεθνικός οργανισμός που θα καθορίζει τις τύχες και ένα Συμβούλιο Ασφαλείας, το οποίο θα καθορίζει στρατιωτικά τις τύχες της Υπήρου και ένας υπερεθνικός οργανισμός, η Κοινωνία των Εθνών που έγινε αργότερα πάνω στα κείμενα ακριβώς εκείνης της εποχής και τα υπομνήματα του Καποδίστρια, η οποία αυτό που φρόντιζε είναι η ειρήνη μεταξύ των εθνών. Τώρα, αν αυτό θέλουμε να το πούμε ομοσπονδία, αν αυτό θέλουμε να το κάνουμε κάποια στιγμή ομοσπονδία, να δημιουργήσουμε μια εθνική συνείδηση ομοσπονδιακή στον κάθε έναν Ευρωπαίο πολίτη, είναι κάτι το οποίο δεν με βρίσκει ασυγκίνητο, δεν μπορώ να εκφραστώ. Το θεωρώ όμως εξαιρετικά ενδιαφέρον από άποψη προόδου της κοινωνίας μας. Λοιπόν, δεν έχουμε καταλήξει σε χειρόπιαστα αποτελέσματα, αλλά νομίζω ότι ξεκινήσουμε μια συζήτηση που ελπίζω θα συνεχιστεί και δεν ξέρω αν άλλος θέλει να πει τίποτα ή να τελειώσουμε εδώ. Ο Χρήστος θέλει... Εγώ να κάνω και εγώ μια ιστορική αναδρομή όσον αφορά την Ευρωπαϊκή Ένωση όπως τη βιώνουμε αυτή τη στιγμή. Αν δεν κάνω λάθος, κύριε Πασπαλιάρη, η ιστορία ξεκινάει από το Μονιέ, έτσι δεν είναι? Το 1953, αν δεν κάνω λάθος. Όπου ουσιαστικά γίνεται η πρώτη προσπάθεια ενοποίησης της Ευρώπης μέσα από την Ευρωπαϊκή Ένωση Άνθρακα και Χάλιβα, δηλαδή ουσιαστικά οι πρώτες ύλες και η ενέργεια που χρειαζόταν για να μπορέσει να ανοικοδομηθεί μια καινούργια Ευρώπη μετά από έναν παγκόσμιο πόλεμο όπου ο κόσμος έχει εξαθλιωθεί. Μην ξεχνάμε ότι ο κόσμος μετά από τους πολέμους αναζητά την ειρήνη όσο τίποτα άλλο, να μην ξαναβιώσει δηλαδή ανάλογες καταστάσεις. Και αυτό να το πούμε για τη σημερινή κοινωνία, ότι τελικά ίσως οι καινούργιοι πόλεμοι δεν είναι τύπου όπως παλαιότεροι με τα όπλα, αλλά να βιώσουμε τέτοιου είδους πολέμους, δηλαδή οι ζωντανοί νεκροί άνθρωποι πια, δηλαδή η φτώχεια, η ένδια και όλο αυτό το πράγμα να είναι τα θύματα αυτού του τύπου των πολέμων. Να πούμε λοιπόν ότι η 9η Μαΐου, που είναι μια άλλη ημερομηνία, εδώ μιλάγαμε σήμερα για την 28η Οκτωβρίου, είναι η ημερομηνία που εορτάζεται ακόμα και σήμερα στην Ευρωπαϊκή Ένωση ως επίσημη αργία της Ευρωπαϊκής Ένωσης, δηλαδή η συνθήκη που υπογράφηκε τότε από το Μονιέ, την καθοδήγηση μάλιστα ποιον? Όλων των ισχυρών της τότε εποχής, δηλαδή De Gaulle, Roosevelt, Churchill, όλοι λοιπόν βάζουν το Μονιέ ουσιαστικά να κάνει την πρώτη επιχείρηση της Ευρωπαϊκής Ένωσης, έτσι όπως τη γνωρίζουμε, ομοσπονδοποίηση δηλαδή της Ευρωπαϊκής Ένωσης όπως την γνωρίζουμε μέχρι σήμερα. Για μένα το θέμα λοιπόν είναι αυτό που είπα στην αρχή όταν είπες, ότι αυτό το κατασκεύασμα, έτσι όπως έχει κατασκευαστεί και πολύ ωραία μας το είπε ο κ. Πασπαλιάρης, στηρίζεται πάνω σε πυλώνες οι οποίοι αυτή τη στιγμή είναι ενάντια στους λαούς, δεν μπορεί να διορθωθεί. Είναι σαν να περιμένουμε τώρα από αυτούς που φέραν την κατάσταση σε αυτά τα χάλια εδώ στη χώρα μας να τη φτιάξουν. Δεν γίνεται αυτό το πράγμα. Λοιπόν, πιστεύω λοιπόν ότι αυτή η Ευρωπαϊκή Ένωση, έτσι όπως έχει δρομολογηθεί, καμία σχέση δεν έχει με την Ευρωπαϊκή Ένωση των λαών, καμία σχέση δεν έχει με την Ευρωπαϊκή Ένωση των ανθρώπων που θέλουν να ενωθούν μεταξύ τους, με τις ιδιαιτερότητες του ο καθένας, με τις παραδόσεις, με τα ήθη και τα έθιμά του. Είναι μια Ευρώπη, η Ευρωπαϊκή Ένωση των τραπεζών, είναι μια οικονομική ένωση πάνω και πέρα από όλα της Ευρώπης, η οποία εξυπηρετεί συγκεκριμένα συμφέροντα που βρίσκονται πολύ ψηλά στη χρηματοπιστωτική πυραμίδα. Αυτό θυμάμαι. Πολύ ωραίο. Αφού μιλάμε για ημερομηνίες, την προηγούμενη εβδομάδα εδώ στο V-Media είχαμε συζήτηση ανάμεσα στον κύριο Τζούλιετο Κέζα και τον Βιργίλιο Ντάστολη, τον πρώην γραμματέας του Σπινέλη, και αυτός έχει προτείνει άλλη μια ημερομηνία, δηλαδή 14 Φεβρουαρίου, που είναι επέτειος 30 χρόνια από την υπογραφή του συντάγματος για την Ευρώπη, που ψηφίστηκε
από το Ευρωπαϊκό Κοινοβούλιο, αλλά καταψηφίστηκε από τα κράτη-μέλη. Δηλαδή το σύνταγμα του Σπινέλη θα ήταν οπωσδήποτε σύνταγμα για μια άλλη Ευρώπη από τη Ευρώπη που έχουμε σήμερα. Νομίζω ότι αφού μιλάμε για ημερομηνίες, αυτή η ημερομηνία 14 Φεβρουαρίου είναι μια ημερομηνία να σκεφτούμε λίγο μαζί με όλα τα διάφορα άλλα θέματα που έχουμε συζητήσει σήμερα και συνεχίζει η συζήτηση. Τελειώσαμε.